Ιούνιος 1822. Συντριπτικά ετοιμένοι στο Βαλτέτσι αλλά και στην Τριπολιτσά, οι Τούρκοι προετοιμάζουν τον μεγαλύτερο αριθμητικά στρατό τους μέχρι τώρα, προκειμένου να αντιμετωπίσουν τους Έλληνες και να καταπνίξουν οριστικά την επανάσταση στο Μοριά. Αρχηγός του τεράστιου αυτού στρατεύματος ορίζεται ο Μαχμούτ Πασάς Δράμαλης, έμπειρος αξιωματικός της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Έχοντας διακριθεί στην πολιορκία των Ιωαννίνων στο πλευρό του Χουρσίτ Πασά, είναι αποφασισμένος πλέον να δώσει το τελειωτικό χτύπημα στους Έλληνες επαναστάτες. Βολευτείτε στις θέσεις σας και ακολουθήστε μας σε αυτό το ταξίδι στο χρόνο. Ο Δράμαλης συγκεντρώνει στρατό 30.000 αντρών, εκ των οποίων 24.000 μάχημοι με πάνω από 16.000 καβαλάριδες και 6.000 συνοδούς. Εξοπλίζεται με πολλά πυροβόλα και συγκεντρώνει πληθώρα προμηθειών που θα του χρειαστούν στην εκστρατεία του. Τέλος, σχηματίζει ένα επιτελείο από επιφανείς πολιτικούς και στρατιωτικούς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ο ίδιος ξεκινά από τη Λάρισα στα τέλη Ιουνίου και την 1η Ιουλίου φτάνει στη Θήβα. Εκεί δεν συναντά καμία αντίσταση, καθώς οι Έλληνες της Ρούμελης γνωρίζουν πως η αντιμετώπιση ενός τέτοιου στρατού κατά μέτωπο είναι αδύνατη και έτσι επιχειρούν να αποκόψουν τις γραμμές επικοινωνίας του χωρίς ιδιαίτερα αποτελέσματα. Αφού πυρπολεί τη Θήβα, κατευθύνεται νότια προς τα Δερβενοχώρια, χαράζοντας πορεία για τον ισθμό της Κορίνθου. Παράλληλα, στην Αθήνα επικρατεί μεγάλη αναταραχή, αφού οι Έλληνες εκεί ανησυχούν μήπως αποτελέσουν τον πρώτο στόχο του Δράμαλη. Αυτός όμως αποφασίζει να μην χρονοτριβήσει και να μεταβεί άμεσα στον πυρήνα της ελληνικής εξέγερσης. Στις 6 Ιουλίου ο Δράμαλης στρατοπεδεύει στην Κόρινθο και ανενόχλητος καταλαμβάνει τον Ακροκόρινθο, τον οποίο μόλις έχει εγκαταλείψει ο Αχιλλέας Θεοδωρίδης και ο Σωτήριος Ζονταράς με τους άντρες τους, χωρίς να ρίξουν ούτε μία του φεκιά. Λίγες μέρες μετά, ο Θεοδωρίδης συλλαμβάνεται και μεταφέρεται στην Ερμιώνη, όπου και αυτοκτονεί από την τροπή του. Ο Δράμαλης, απαριθμώντας σειρά επιτυχιών, συγκαλεί πολεμικό συμβούλιο, όπου αποφασίζει να μην χωρίσει το στράτευμά του σε επιμέρους τμήματα και να επιτεθεί ταυτόχρονα σε πολλά μέρη του Μοριά, αλλά να συνεχίσει την προχαραγμένη πορεία του με αδιέρετο το στρατό του προς το Άργος. Με αυτή την επιλογή ωστόσο, ο Δράμαλης θυσιάζει την ταχύτητα προέλασής του και παράλληλα καθίσταται επιτακτική ανάγκη η ύπαρξη ικανών αριθμητικά γραμμών ανεφοδιασμού που θα παρέχουν τροφή σε ολόκληρο το στράτευμά του. Η δεινή θέση των Ελλήνων όλο ένα και χειροτερεύει. Κανείς δεν τρέφει αυταπάτες πως μπορεί να αντιμετωπίσει τον Δράμαλη, ο οποίος έως τώρα βαδίζει χωρίς κανένα εμπόδιο. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης όμως, επεξεργαζόμενος τα μέχρι τώρα δεδομένα, παίρνει την κατάσταση στα χέρια του, θέλοντας να αλλάξει τη μοίρα των Ελλήνων. Προς τα τέλη Ιουνίου εγκαταλείπει την πολιορκία της Πάτρας και φτάνει στην Τριπολιτσά, όπου αφού ενθαρρύνει τους Έλληνες, αναπτύσσει τη στρατηγική που θα ακολουθήσει. Δεν επιλέγει να πολεμήσει κατά μέτωπο το Δράμαλη, αφού η αριθμητική υπεροχή του τελευταίου ήταν γιγαντιαία, αλλά αποφασίζει να εφαρμόσει την τακτική της καμένης γης. Θέλει να προσπαθήσει δηλαδή να αποκόψει τον ανεφοδιασμό του τεράστιου τουρκικού στρατού και έτσι να τον εξαναγκάσει σε υποχώρηση ή λιμοκτονία λόγω έλλειψης τροφής. Έτσι, στα μέσα Ιουλίου, ο Κολοκοτρώνης διατάζει να καούν όλα τα σιτηρά της Αργολίδας, ώστε ερχόμενος ο Δράμαλης να μην βρει τροφή. Συνάμα, στέλνει άντρες να καταλάβουν το παλαιό κάστρο του Άργους, ώστε να καθυστερήσει περαιτέρω τον Τούρκο στρατηγό. Τέλος, στέλνει στρατιώτες γύρω από κάθε πέρασμα της Αργολίδας, ώστε να διακοπούν όλες οι γραμμές ανεφοδιασμού των Τούρκων και να τους αποκλείσουν μέσα σε αυτή. Ο Δημήτριος Υψηλάντης παίρνει θέση με πολλούς άντρες στο φρούριο του Άργους. Όταν φτάνει ο Δράμαλης, ξεκινά αμέσως την πολιορκία με αδιάκοπες επιθέσεις. Οι γενναίοι και με περίσσια ανδρεία Έλληνες όμως, υπό τον Υψηλάντη και τους άλλους οπλαρχηγούς, αμήνονται στεναρά και έτσι για μέρες οι Τούρκοι παραμένουν στάσιμοι. Μέχρι τότε, οι Τούρκοι δεν έχουν συνειδητοποιήσει πως ο χρόνος δεν είναι σύμμαχός τους και κυλάει αντίστροφα, καθώς τα τρόφιμά τους έχουν λιγοστέψει ραγδαία
και ο Κολοκοτρώνης έχει οργανώσει άμυνες σε κάθε σημείο πέριξ της Αργολίδας. Ωστόσο, οι πολιορκημένοι Έλληνες δεν βρίσκονται σε καλύτερη θέση εξαιτίας της έλλειψης νερού. Έτσι, στις 19 Ιουλίου, μέσα στην απόγνωσή τους, επιχειρούν έξοδο, χωρίς επιτυχία όμως, και χάνουν 200 άντρες. Μην έχοντας άλλη επιλογή, 4 μέρες μετά, το βράδυ της 23ης Ιουλίου, πραγματοποιούν νέα έξοδο και καταφέρουν να ενωθούν με τους υπόλοιπους Έλληνες. Το σχέδιο του Κολοκοτρώνη έχει αποδώσει καρπούς και ο Δράμαλης, πλήρως αποκλεισμένος, χωρίς τροφή και εφόδια, ξέρει πως είναι αναγκασμένος να υποχωρήσει πίσω στην Κόρινθο, όπου βρίσκεται ο τουρκικός στόλος. Ο γέρος του Μοριά γνωρίζει, παρά τις παραπλανήσεις του Δράμαλη, ότι ο Σερασκέρης θα υποχωρήσει στην Κόρινθο για να ανεφοδιαστεί και είναι σίγουρος πια πως οι Τούρκοι δεν θα εισχωρήσουν βαθύτερα στην Πελοπόννησο. Παρά τις αντιδράσεις άλλων οπλαρχηγών που δεν συμμερίζονται την άποψή του, μαζεύει όσους στρατιώτες μπορεί και κατευθύνεται στα στενά των Δερβενακίων, που αποτελούν το πέρασμα από το Άργος στην Κόρινθο. Εκεί προετοιμάζει μια θανάσιμη ενέδρα με σκοπό να αφανίσει τον τεράστιο τουρκικό στρατό. Μεσημέρι 26 Ιουλίου και ο Κολοκοτρώνης με 2.500 άντρες παίρνουν θέση στο πέρασμα των Δερβενακίων. Τοποθετεί το μεγαλύτερο μέρος του στρατού στα δυτικά του δρόμου, στην οχυρή θέση Χρυσοκουμαριές, όλοι σκορπισμένοι πίσω από βράχους και θάμνους. Ορίζει τον Αντώνη Κολοκοτρώνη στα ανατολικά του βουνού στη θέση Παναγοράχη για να παραμονεύει τους Τούρκους. Στα ανατολικά υπάρχει ένας δεύτερος δρόμος όπου βρίσκεται η Μονή Αγίου Σώστη, που μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν φυλασσόταν από Έλληνες. Έτσι ο Κολοκοτρώνης βασίζεται στην έγκαιρη άφιξη του Νικηταρά από το Στεφάνι, ο οποίος θα αναλάμβανε τη φύλαξη και αυτού του περάσματος. Μαζί του ήταν και ο Παπαφλέσσας. Ένας τρίτος δρόμος στα δυτικά του Αγίου Γεωργίου δεν φυλάσσεται επίσης. Όμως ο πολυμήχανος Κολοκοτρώνης βάζει εκεί ζώα ντυμένα με ελληνικές φορεσιές, ώστε να αποθαρρύνει την πιθανή έλευση του Δράμαλη, το οποίο και πετυχαίνει. Η εμπροστοφυλακή των Τούρκων, που αποτελείται κυρίως από Αλβανούς, πλησιάζει τους κρυμμένους Έλληνες. Όταν πλέον η δίωδος γεμίζει Τούρκους, ο Κολοκοτρώνης δίνει το σύνθημα και οι Έλληνες ξεκινούν επίθεση από κάθε μέτωπο. Οι Τούρκοι ευνηδιάζονται εντελώς και δεν μπορούν να αμυνθούν στις αλλεπάλληλες ελληνικές επιθέσεις, οι οποίες τους προκαλούν τρομερές απώλειες. Οι Έλληνες, έμπειροι στον ορεινό πόλεμο, βάλουν συνεχώς κατά της εχθρικής μάζας. Σύντομα οι Τούρκοι υποχωρούν στα ανατολικά, προς τον Ανεμόμυλο και τον δρόμο του Αγίου Σώστη. Ο Αντώνης Κολοκοτρώνης τους καταδιώκει μανιωδώς μαζί με όλα τα ελληνικά στρατεύματα. Η καθυστερημένη άφιξη του Νικηταρά όμως προβληματίζει το γέρο του Μοριά και φοβάται πως πλέον δεν θα καταφέρει να δώσει το αποτελειωτικό χτύπημα στο Δράμαλη, αφού ο Οθωμανικός στρατός έχει αρχίσει να υποχωρεί χωρίς ιδιαίτερες δυσκολίες. Παρ' όλα αυτά, ο Νικηταράς καταφτάνει στο πεδίο της μάχης την κατάλληλη στιγμή και καταλαμβάνει άμεσα τη θέση στη Μονή του Αγίου Σώστη. Αμέσως ξεκινά να βάλει εναντίον των Τούρκων από ανατολικά. Ταυτόχρονα, ο Αντώνης Κολοκοτρώνης μαζί με τους άντρες του πυροβολεί από τα δυτικά και πλέον οι Τούρκοι δέχονται χτυπήματα από δύο πλευρές. Η μάχη πλέον έχει μετατραπεί σε σφαγή. Ο Νικηταράς μαζί με τους άντρες του μάχονται θαραλέα και εμποδίζουν κάθε διαφυγή του Δράμαλη προς την Κόρινθο. Ο Τούρκος Σερασκέρης, απελπισμένος, σύντομα καταλαβαίνει πως δεν μπορεί να περάσει ούτε το στενό των Δερβενακίων, αλλά ούτε και τη θέση του Αγίου Σώστη και έτσι διατάζει υποχώρηση, έχοντας χάσει 3.000 στρατιώτες, ενώ οι ελληνικές απώλειες είναι ελάχιστες. Αναγκασμένος να παραμείνει στην Αργολίδα, χωρίς προμήθειες και τελείως αποκομμένος από βοήθεια, ο Δράμαλης βρίσκεται σε απόγνωση. Γνωρίζοντας πως οι δρόμοι μπροστά είναι απροσπέλαστοι, σύντομα επιχειρεί να ακολουθήσει ένα δρόμο ανατολικότερα προς τη θέση Αγιονόρη, ώστε να καταφέρει να ξεφύγει. Το στρατιωτικό δαιμόνιο του Κολοκοτρώνη όμως έχει χαρίσει στους Έλληνες ακόμα μια σημαντική νίκη πέρα από κάθε προσδοκία, νικώντας στρατό 24.000 αντρών με μόλις 2.500 στρατιώτες.
Ο μεγάλος στρατηγός ωστόσο δεν έχει πει την τελευταία του κουβέντα. Ο Τούρκος αξιωματικός που πριν ένα μήνα έσπαιρνε τον πανικό μόνο και μόνο με το άκουσμα του υπέρογκου αριθμού της στρατιάς του, τώρα υποχωρεί κακήν κακός με τους εναπομείναντες, ταλαιπωρημένους και πεινασμένους άντρες του, ανίκανους πλέον να τα βάλουν με τους ψυχωμένους Έλληνες. Ο ίδιος νομίζει ότι έχει ξεφύγει, όμως η μοίρα του επιφυλάσσει μια δυσάρεστη έκπληξη στο Άγιον Όρη. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεό μας. Μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουμπί της εγγραφής και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για κάθε νέο βίντεο που ανεβαίνει στο κανάλι μας. Ακόμα μπορείτε να ακολουθήσετε και τις υπόλοιπες σελίδες του καναλιού, όπου θα βρείτε ακόμα περισσότερο υλικό για γνωστές αλλά και άγνωστες πτυχές της ιστορίας.